Καλησπέρα σας. Καλωσορίζουμε τον κύριο Κατσαφάδο, τον Υπουργό, και τον κύριο Μηταράκη, τον Βουλευτή, και τον Γενικό Γραμματέα, κύριο Καμπούρη. Καμπούρη. Εντάξει. Είμαστε εδώ για μια κανονική συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου σήμερα, ε, Παρασκευή 27 Ιουνίου και ώρα 14. Έχω κάποιο ψήφισμα, αλλά θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Υπουργό. Παρακαλώ, κύριε Μηταράκη, εσείς, ορίστε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί Δημοτικοί Σύμβουλοι, αγαπητέ κύριε Υφυπουργέ Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας. Θέλω να σημειώσω προς το σώμα ότι η Χίος αντιμετώπισε 5 πολύ δύσκολες εστίες πυρκαγιάς από το μεσημέρι της Κυριακής. Αμέσως η πυροσβεστική υπηρεσία, η πολιτική προστασία, η αστυνομία, ο στρατός αντέδρασαν ταχύτατα και συντονισμένα και εστάλθησαν στοιχείο ένας πολύ μεγάλος αριθμός δυνάμεων. Συνολικά επιχείρησαν στο νησί 444 πυροσβέστες με 21 μονάδες δασοκομάντος, μία εκ των οποίων, όπως γνωρίζετε, δρεύει μόνιμα στοιχείο στον κάμπο, 85 οχήματα, τα οποία ξεκίνησαν να έρχονται ήδη από το απόγευμα της Κυριακής. Επιχείρησαν συνολικά 18 εναέρια μέσα, 4 αεροσκάφη και 14 ελικόπτερα. Μεταφέρθηκε στοιχείο η κινητή μονάδα του Κέντρου Επιχειρήσεων Όλυμπος. Ήρθε στοιχείο υπαρχηγός του πυροσβεστικού σώματος για να αναλάβει ο ίδιος το συντονισμό της κατάσβεσης. Τη Δευτέρα, κύριε Δήμαρχε, ήρθε στοιχείο πριν συμπληρωθεί 24 ώρες της πυρκαγιάς, ο Υπουργός Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, ο κ. Γιάννης Κεφαλογιάννης, και προείδρευσε ο ίδιος του συντονιστικού οργάνου Πολιτικής Προστασίας. Και σήμερα, καθώς τελειώνουν, ελπίζουμε, οι τελευταίες αναζωπυρώσεις, παρότι βρισκόμαστε σε αυξημένη επιφυλακή, βρίσκεται ήδη στο νησί ο Υφυπουργός Κλιματικής Κρίσης, αρμόδιος για την κρατική αρρωγή, ο αγαπητός Κώστας Κατσαφάδος, και ο Γενικός Γραμματέας Κρατικής Αρρωγής, ο κύριος Πέτρος Καμπούρης. Η παρουσία και των δύο δείχνουν το αμέριστο ενδιαφέρον που έχει η πολιτεία για να αντιμετωπίσει τις επιπτώσεις αυτής της πυρκαγιάς. Χάσαμε συνολικά 40.000 στρέμματα. Το 1 τρίτο από την καμένη έκταση της πυρκαγιάς του 2012. Ως αποτέλεσμα της τιτάνιας προσπάθειας των πυροσβεστών αλλά και των εθελοντών, καταφέραμε να μην υπάρχει καμία απώλεια ανθρώπινης ζωής, κανένας τραυματισμός, πολύ περιορισμένες υλικές ζημιές, καμία απώλεια οικίας, και για τις ζημιές για τις οποίες υπάρχουν, ήδη η κυβέρνηση κινείται, θα σας τα πει αναλυτικά ο κ. Κατσαφάδος, για την αποζημίωση των επιχειρήσεων, του Δήμου και των αγροτών. Είναι εδώ ο Γενικός Διευθυντής του ΕΛΓΑ για να στηρίξουμε τους μαστιχοπαραγωγούς για τα χαμένα δέντρα, κυρίως στον Άγιο Γιώργη, το Σικούσι, αλλά και σε όμορους δήμους. Θέλω να σημειώσω το θετικό, κύριε Δήμαρχε, ότι στα δύσκολα η Χίος ενώθηκε, δουλέψαμε όλοι μαζί, δουλέψαμε με σχέδιο, δουλέψαμε με συντονισμό για να περιορίσουμε τις επιπτώσεις της πυρκαγιάς. Δεν μπορώ, επειδή το Δημοτικό Συμβούλιο είναι πολιτικό όργανο, να μην κάνω και ένα πολιτικό σχόλιο. Λυπεί βαθύτατα οι γενικοί αφορισμοί, ο ισοπεδωτισμός που ακούστηκε από ερετούς και στο Εθνικό Κοινοβούλιο, από πολιτικά πρόσωπα ή συμμετέχοντες στο δημόσιο διάλογο που στις δύσκολες ώρες της φωτιάς προσπαθούσαν να καλλιεργήσουν θεωρίες συνωμοσίας για τα κίνητρα δήθεν κάποιων πίσω από την πυρκαγιά, τα οποία προφανώς δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Ξέρετε, δυστυχώς στοιχείο, δεν κοιτάμε μπροστά. Πολλές φορές μας επηρεάζουν διχόνοιες, αντιπαραθέσεις, στήρες συζητήσεις, οι οποίες δεν οδηγούν το νησί πουθενά. Και το γεγονός ότι σήμερα δεν βλέπω όλες τις δημοτικές παρατάξεις παρούσες να θέσουν τα ερωτήματά τους τον κύριο Υφυπουργό, αυτό με λυπεί βαθύτατα.
Ελπίζω κάποια στιγμή το νησί μας να κοιτάξει το μέλλον, να είμαστε πιο δεμένοι, πιο ουσιαστικές οι αντιπαραθέσεις. Προφανώς υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, αλλά να είμαστε παραγωγικοί. Το οφείλουμε αυτό στα νέα τα παιδιά σε αυτό το νησί. Να σταματήσουμε επιτέλους να μιλάμε για το χτες, αλλά να μιλήσουμε για το σήμερα και το αύριο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Μηταράκη. Κύριε Υπουργέ, εσείς θα μιλήσετε. Καλό μεσημέρι και από μένα. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω και να συγχαρώ και να ευχαριστήσω όλους εσάς, τα στελέχη της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου βαθμού, τα στελέχη της τοπικής αυτοδιοίκησης δεύτερου βαθμού, τους εθελοντές, τους απλούς πολίτες στοιχείο, όπου όλοι μαζί με τους εκατοντάδες πυροσβέστες, δώσατε μια πάρα πολύ σκληρή μάχη για να καταφέρετε να περιορίσετε όσο το δυνατόν περισσότερο την περιβαλλοντολογική ζημιά την οποία έκανε η συγκεκριμένη πολύ μεγάλη πυρκαγιά η οποία έπληξε στο νησί σας. Για να καταφέρετε να μην θρηνήσουμε ανθρώπινες ζωές, να περιορίσουμε τις ζημιές σε ό,τι έχει να κάνει σε επιχειρήσεις και σε κτίρια και να περιορίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο και την περιβαλλοντολογική καταστροφή. Νομίζω ότι ο φίλος ο Νότης ο Μηταράκης μίλησε για τα νούμερα και τις δυνάμεις και τον συντονισμό ο οποίος έγινε για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί μια πυρκαγιά που μέσα σε εστίες και μέσα σε μια μισή ώρα 3, αρμόδιο για αυτό βέβαια για την διερεύνηση και για τα αίτια που προκλήθηκαν όλες αυτές οι πυρκαγιές. Ήδη διεξάγεται έρευνα του ανακριτικού της πυροσβεστικής υπηρεσίας σε συνεργασία με την ελληνική αστυνομία. Αυτό το οποίο θα ήθελα να επιστήσω την προσοχή και σε εσάς, όπως έκανα και στη συνέντευξη τύπου την οποία δώσαμε πριν από λίγο, είναι ότι δυστυχώς οι συνθήκες οι οποίες επικρατούν στο νησί είναι ακραίες ακόμα και σήμερα. Υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος για αναζωπυρώσεις και εφόσον βρίσκεται σε κατάσταση, σε κίνδυνο 4 το νησί, αυτό το οποίο οφείλουμε και πρέπει να κάνουμε όλοι είναι να ακολουθούμε πιστά τις οδηγίες τις οποίες καθημερινά εκδίδει η πολιτική προστασία. Για το καλό το δικό μας, γιατί αυτές οι οδηγίες και η τήρησή τους σώζουν ζωές, σώζουν περιουσίες και σώζουν και το περιβάλλον στο οποίο ζούμε όλοι μας, ζούμε εμείς και τα παιδιά μας. Σε ό,τι έχει να κάνει με την παρουσία μου σήμερα εδώ, εμείς κατεβαίνουμε πάντοτε μετά από μια φυσική καταστροφή. Ήρθαμε λοιπόν σήμερα, από εχθές έχουν έρθει στελέχη της Γενικής Γραμματείας Φυσικών Καταστροφών, όπου κάνουν ελέγχους και αυτοψίες σε κτίρια τα οποία έχουν υποστεί κάποια ζημιά. Ήρθε σήμερα, συντονιστήκαμε μαζί με τον ΕΛΓΑ και ήρθε και κλιμάκιο του ΕΛΓΑ για να ξεκινήσει την καταγραφή γύρω από ζημιές και καταστροφές οι οποίες έχουν γίνει σε αγροτικές καλλιέργειες. Θα συνεχιστεί αυτό σε συνεργασία, τα δικά μας κλιμάκια θα παραμείνουν όσο χρειαστεί και θα συνεχιστεί σε συνεργασία και με κλιμάκια τα οποία θα βγάλει η περιφέρεια, η οποία είναι αρμόδια για τις επιχειρήσεις, και ο Δήμος, ο οποίος θα την συνδράμει σε αυτή την προσπάθεια, ούτως ώστε να οριοθετήσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα την περιοχή και να προχωρήσουν οι διαδικασίες σε ό,τι έχει να κάνει με την αποζημίωση των πληγέντων. Έγινε όμως και μια δεύτερη συζήτηση με τον Δήμαρχο. Η δεύτερη συζήτηση είχε να κάνει με ζημιές οι οποίες έχουν γίνει σε έργα υποδομής, τα οποία έχει ο Δήμος, όπου εκεί οφείλω να σας ενημερώσω ότι πριν από λιγότερο ήρθαν από την Κυβερνητική Επιτροπή Κρατικής Αρρωγής κονδύλια ύψους 2 εκατομμυρίων ευρώ για να μπορέσουμε να στηρίξουμε υποδομές του Δήμου Χίου, και μετά από την αυτοψία την οποία κάναμε σήμερα και την ανάγκη για να μπορέσουμε να γίνουν έργα αποκατάστασης σε ό,τι έχει να κάνει με το φράγμα του Αγίου Γεωργίου, το οποίο υδροδοτεί πάνω από 4 κοινότητες, και σε ό,τι έχει να κάνει και με τα δίκτυα ηλεκτροδότησης και υδροδότησης του νησιού, συμφωνήσαμε ότι στην επόμενη ΚΕΚΑ, η οποία θα γίνει σε ένα διάστημα λιγότερο του 1 μήνα, γιατί συνεδριάζουμε κάθε 40 μέρες, όπως γνωρίζετε κύριε Δήμαρχε, σε λιγότερο λοιπόν από 1 μήνα θα εγκριθούν και αυτά τα κονδύλια
για να μπορέσει να υπάρχει αποκατάσταση σε αυτά τα πάρα πολύ σημαντικά έργα υποδομής του νησιού, τα οποία είναι απαραίτητα για να επανέλθει η κανονικότητα στο νησί και για να μπορέσει να συνεχιστεί η οικονομική και τουριστική του δραστηριότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Ο κύριος Καμπούρης. Ορίστε, κύριε Γενικέ. Όπως είπε, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία. Όπως είπε και ο Υπουργός, εμείς πηγαίνουμε μετά την... Ρόλος δικός μας είναι να κάνουμε μια πρώτη εκτίμηση σε συνεργασία πάντοτε με την τοπική αυτοδιοίκηση της κατάστασης μετά από μια φυσική καταστροφή. Και εκείνο που θα ήθελα εγώ να σας διαβεβαιώσω είναι ότι δεν κινούμαστε ποτέ στα τυφλά. Έχουμε τα τελευταία χρόνια αναπτύξει μια τεχνογνωσία και λόγω των επανειλημμένων φυσικών καταστροφών, αλλά και λόγω του ότι κάθε φορά που συμβαίνει μια φυσική καταστροφή προσπαθούμε να διορθώσουμε τα λάθη της προηγούμενης. Έχουμε αναπτύξει μια τεχνογνωσία ώστε να μην πηγαίνουμε στα τυφλά. Ξέρουμε κάθε φορά που γίνεται κάτι, ποια είναι η πρώτη, ποια είναι η δεύτερη, ποια είναι η δέκατη κίνηση που πρέπει να γίνει. Με αυτό λοιπόν το σκεπτικό και πάντως σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού, ευελπιστούμε ότι θα είμαστε άμεση τόσο στην καταγραφή των ζημιών, όσο και στην αποκατάσταση, προκειμένου το νησί να επανέλθει στην προτεραία κοινωνική και οικονομική του ζωή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ εγώ, κύριε Καμπούρη. Κύριε Δήμαρχε. Και εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Υπουργό, τον κύριο Κεφαλογιάννη, με τον Γενικό Γραμματέα του, τον κύριο Παπαευσταθίου, τον Υφυπουργό, τον κύριο Κατσαφάδο, με τον Γενικό Γραμματέα του, τον κύριο Καμπούρη. Να ευχαριστήσω το βουλευτή Χίου, τον Λεόντο Μηταράκη, και τον Αντιπεριφερειάρχη της Χίου και τον Περιφερειάρχη, που όλοι σε κοινή γραμμή παλέψαμε για να έρθουν καταρχήν άμεσα εδώ και δεύτερον να γίνει και ουσιαστικά, εκτός από τη διάγνωση, και η υλοποίηση των έργων. Ουσιαστικά ο Υπουργός είπε προηγουμένως ότι άμεσα βγαίνουν τα λεφτά των πρώτων καταστροφών από τις πλημμύρες και συνεχίζει. Αυτά έχουν εγκριθεί και βγαίνουν τώρα, θα γίνει πρόσκληση, και κατά δεύτερον θα βγουν περίπου άλλα τόσα λεφτά σε δεύτερη φάση, τώρα όμως θα εγκριθούν, για τις υποδομές που έχουν καταστραφεί τις δημόσιες από τις φωτιές. Εμείς από χθες προσπαθούμε σε συνεννόηση με την Αντιπεριφέρεια της Χίου να κάνουμε τη διάγνωση ως προς τους ιδιώτες που έχουν τις επιχειρήσεις του δευτερογενούς τομέα και του πρωτογενούς τομέα, και μαζί με τις δημόσιες δομές κάνουμε καταγραφές και σε αυτά, να αλληλοβοηθούμε με την περιφέρεια έτσι ώστε το γρηγορότερο δυνατόν να γίνουν οι καταγραφές, να οριοθετηθεί ο τόπος, για να μπορέσουν και να γίνονται όλες οι αιτήσεις για αποζημίωση και των επιχειρήσεων αλλά και των φυσικών προσώπων αντίστοιχα όπου χρειάζεται. Γι' αυτό το λόγο είναι εδώ και ο ΕΛΓΑ, γι' αυτό το λόγο είναι και η μηχανική από το Υπουργείο εδώ από χθες, σε συνεννόηση με τις τεχνικές μας υπηρεσίες, έχουν κάνει διάφορες αυτοψίες και συνεχίζουν έτσι ώστε το συντομότερο δυνατόν να δούμε τα αποτελέσματα. Συγχρόνως, σας ενημερώνω ότι από τη δεύτερη μέρα της πυρκαγιάς είμαστε σε συνεννόηση και σε συνεργασία με το Γενικό Γραμματέα Δασών και με τη Δασάρχη εννοείται, και συνομιλούμε το πώς το έργο του Αντινέρο, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει στο μεγαλύτερο κομμάτι αντικείμενο για τις δημόσιες δασικές εκτάσεις, να μεταφερθεί ένα κομμάτι από αυτό και να πάει στις δημοτικές εκτάσεις, για να μπορέσουν αυτά τα λεφτά και αυτή η ευκαιρία να μην χαθούν από το νησί μας. Είμαστε σε καλό δρόμο. Σήμερα φύγανε τα πρώτα έγγραφα και νομίζω ότι αν θα καταφέρουμε αυτό θα είναι ένα τεράστιο κέρδος για το νησί, για πολλούς και διαφόρους λόγους. Ενώσο λοιπόν γινόταν όλος αυτός ο συντονισμός και όλα αυτά, διότι εγώ έχω ζήσει δυστυχώς πάρα πολλές φωτιές στις 4 μου θητείες. Είχα την κακή τύχη να
βρεθούν στην αγκαλιά μου δύο καμένοι πυροσβέστες τις προηγούμενες δεκαετίες, και όποιος το ζήσει αυτό είναι φοβερά προσεκτικός σε όλες τις κινήσεις τους όταν υπάρχει και παραμικρή φωτιά. Γι' αυτό το λόγο θέλω να σας πω ότι ήταν για τη φύση της φωτιάς, για τις κλιματολογικές συνθήκες, για τα μεγέθη και για το χρόνο που γίναν όλα αυτά, τα αποτελέσματα νομίζω ότι ήρθαν έτσι μόνο με το πολύ φιλότιμο, με τη βοήθεια του Θεού που ήταν μεγάλη, πολύ μεγάλη, και με το ότι όλοι έδωσαν τον καλό τους σε αυτό. Πρέπει σε αυτό να ευχαριστήσω όλη την ιεραρχία του Υπουργείου και των ενστόλων, οι οποίοι μας εμπιστεύτηκαν για να έχουν τη σωστή πληροφορία. Εγώ να ευχαριστήσω όλες τις κλίμακες της αυτοδιοίκησης, τους προέδρους δηλαδή των κοινοτήτων που συνεργάστηκαν και όλους τους δορυφόρους που έχουμε εκεί, για να διασταυρώνουμε και να είναι σωστές οι πληροφορίες, όλες τις αντιδημαρχίες, όλους τους δημοτικούς συμβούλους που έκαναν κάποιες δουλειές και ήρθαν και έβαλαν πλάτη, τις υπηρεσίες ειδικά της πρόνοιας που βοήθησαν πάρα πολύ στις εκενώσεις και στη διαχείριση των μεγάλων ηλικιών, στα στάδια που μείναν ανοιχτά και στη διαχείριση που έγινε, στη διαχείριση, παρότι όπως ξέρετε δεν είναι αρμοδιότητά μας ούτε να κοιμήσουμε ούτε να φροντίσουμε για τη διατροφή, αυτά μέχρι τώρα τα κάνουμε καλά. Και λέω στον κόσμο που βλέπει και διαβάζει κάποια πράγματα ότι οτιδήποτε έχει γραφτεί πάνω σε αυτό είναι ψευδές. Κανένας πυροσβέστης και κανένας εθελοντής δεν έμεινε νηστικός. Κανένας πυροσβέστης δεν έμεινε χωρίς να κοιμηθεί σε αξιοπρεπή κοιτώνα. Και αυτό το λέω γιατί, διότι και πολλοί άνθρωποι, εκτός από αυτά τα λεφτά που θα πληρώσει η πολιτική προστασία του Δήμου, και πολλοί άνθρωποι έδωσαν κάποιους χιτώνες και πολλοί άνθρωποι συνέδραμαν οικονομικά μόνοι τους για να δοθούν κάποιες μερίδες, επαγγελματίες, εστιατόρες κτλ. Και πολύς απλός κόσμος κουβάλισε και κουβαλάει μέχρι σήμερα σε βαθμό όχι συγκινητικό, δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς, για να βοηθήσει την όλη κατάσταση. Επίσης πρέπει να ευχαριστήσω την Ομογένεια που από την πρώτη ώρα της φωτιάς ήρθε σε επικοινωνία και αυτή τη στιγμή ουσιαστικά κάνει ένα έρανο για την επόμενη μέρα για το πώς θα ξαναφτιάξουμε τον τόπο μας, και όλους όσους έδειξαν εμπράκτος τη συμπαράστασή τους και τηλεφωνικά τη συμπαράστασή τους, και αυτός ήταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο εξοχότητος πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο πρωθυπουργός της χώρας, πολλοί υπουργοί, πολλά πολιτικά κόμματα, σχεδόν όλα τα πολιτικά κόμματα, οι εκπρόσωποι τους, και βέβαια όλοι, ακόμα και ξένοι, φίλοι της Χίου, οι πρέσβεις που είχαν περάσει από εδώ, ο Γάλλος, ο Γερμανός, οι Γάλλοι που ήταν εδώ στην τελευταία φορά που ήρθαν για να τιμήσουν τη Χίο και τα ψαρά, και πολλοί κόσμος, εκατοντάδες, αμέριστη συμπαράσταση. Αυτά, και δύο κουβέντες: να έχετε εμπιστοσύνη στην πολιτική προστασία του Δήμου της Χίου και της Περιφέρειας, διότι δουλεύουν άνθρωποι πολλοί, αθόρυβα, και όλες αυτές τις μέρες δεν πήγανε στα σπίτια τους, οι περισσότεροι δεν μπορούν να βγάλουν τη φωνή τους, και να ξέρετε ότι ήμασταν προετοιμασμένοι. Απλά στις ασύμμετρες καταστάσεις, όσο προετοιμασμένος και να είσαι, αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να διασώσεις κάποια πράγματα, και θεωρώ πολύ μεγάλη επιτυχία, ναι, ότι δεν κάηκαν σπίτια και ότι δεν είχαμε ανθρώπινες απώλειες. Αυτός ήταν ο πρωταρχικός μας σκοπός από το πρώτο συντονιστικό που κάναμε, και νομίζω ότι εκεί πετύχαμε. Τώρα, το δράμα το μεγάλο που είναι αυτό το έλλειμμα το περιβαλλοντολογικό που θα έχουμε, όλοι μαζί θα έρθείτε κοντά να βάλουμε πλάτη, να το αποκαταστήσουμε όσο πιο σύντομα γίνεται. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε.
Υπάρχει κάποιος άλλος ο οποίος θέλει να κάνει κάποια ανακοίνωση, κυρία Αντιδήμαρχε, εσείς είχατε πει? Συγγνώμη, ξέχασα. Είναι τόσοι πολλοί που πρέπει να ευχαριστήσω. Ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω τους Δήμους που έστειλαν αντιπροσωπείες, όπως ο Δήμος Δυτικής Λέσβου, ο Δήμος Παλαιού Φαλήρου, ο, ο Δήμος Βούλας Βάρης Βουλιαγμένης, ο Δήμος Αθηναίων. Βέβαια, άπειροι Δήμοι πήραν τηλέφωνο, ειδικά οι νησιωτικοί σχεδόν όλοι, αλλά ήταν αδύνατον, δηλαδή από την Κάρπαθο τώρα πώς θα σου στείλει την... Δηλαδή σε κάποιους εμείς είπαμε να μην το κάνουμε, ας πούμε. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, ελάτε. Και τα στοιχεία σας για τα πρακτικά. Ευχαριστώ κύριε Υπουργέ, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε. Επειδή πράγματι με πολλούς από τους παρισταμένους δεν γνωρίζομαι, λέγομαι Σημακόπουλος Γιώργος, είμαι ο Αντιδήμαρχος Πολιτικής Προστασίας του Δήμου Παλαιού Φαλήρου και εκπροσωπώντας εν προκειμένου το Δήμαρχο κύριο Γιάννη Φωστηρόπουλο, θα ήθελα να σας μεταφέρω τους θερμούς του χαιρετισμούς και τη συμπαράστασή του στη πρόσφατη δοκιμασία της Χίου, και η συμπαράστασή του υποδηλώνεται και από την εδώ παρουσία μου. Επειδή ο Δήμαρχος κύριος Φωστηρόπουλος, κύριε Υπουργέ, κύριε Κατσαφάδο, πρεσβεύει τη διαδημοτική αλληλεγγύη και συνεργατικότητα, μόλις πληροφορήθηκε έγκυρα ότι ο Δήμος Χίου χρειάζεται βοήθεια, χωρίς να σκεφτεί εάν ισχύος είναι κοντά, αν είναι μακριά, αν είναι νησί, οτιδήποτε άλλο, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει επιλέξει, Αντιδήμαρχε, καλό ταξίδι, κάντε ό,τι μπορείτε, πάμε συντεταγμένα και ενεργά. Και θα ήθελα επίσης, τελειώνοντας, να ευχαριστήσω δημοσίως το Δήμο Χίου, κύριε Δήμαρχε, για την άψογη φιλοξενία και να δηλώσω ότι αν ομιγέννητο πάλι ξαναχρειαστεί βοήθεια ο Δήμος Χίου, θα είμαστε επί των επάρξεων της συνεργατικότητας, γιατί σήμερα μπορεί να είναι ο Δήμος Χίου, μεθαύριο μπορεί να είναι ο Δήμος Παλαιού Φαλήρου, π.χ. κάποιος άλλος Δήμος κλπ. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Να είστε καλά, κύριε Δήμαρχε. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να κάνει κάποια ανακοίνωση? Όχι. Να σας αποδεσμεύσω, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε εμείς. Ναι, ναι. Όση ώρα γίνεται η αποχώρηση, συνάδελφοι, ησυχία παρακαλώ. Σας διαβάζω και εγώ τη δική μου ευχαριστήρια ανακοίνωση για τα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου. Κύριε Βοριά, κύριε Παπαδόπουλε, ως Πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου Χίου αισθάνομαι την ανάγκη να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες σε όλους όσοι συνέβαλαν στην κατάσβεση της πρόσφατης πυρκαγιάς στο νησί μας. Η πυροσβεστική υπηρεσία, οι εθελοντές, τα μέλη της πολιτικής προστασίας, οι κάτοικοι, καθώς και όλοι όσοι έσπευσαν από όλα τα σημεία της Ελλάδος να βοηθήσουν, από τυχείο, από όλες τις περιοχές, όλοι επέδειξαν για μία ακόμη φορά αλληλεγγύη, επαγγελματισμό και απαράμιλη αυταπάρνηση. Χάρη στις αδιάκοπες προσπάθειες και τη μαζική κινητοποίηση, δεν θρηνήσαμε ανθρώπινες ζωές, όμως η καταστροφή είναι τεράστια. Δυστυχώς χάθηκαν σπίτια, περιουσίες, ζώα και πολύτιμες εκτάσεις πρασίνου. Το φυσικό μας περιβάλλον πληγώθηκε βαθιά και οφείλουμε να δείξουμε την ίδια ομοψυχία και επιμονή για την αναγέννησή του. Η Χίος είναι περήφανη για το πνεύμα ενότητας που αναδείχθηκε ακόμη μία φορά αυτές τις δύσκολες στιγμές. Σας ευχαριστώ θερμά από καρδιάς για την προσφορά και την αλληλεγγύη σας. Και εδώ, ναι, κύριε Δήμαρχε. Θα ήθελα πολλούς και ενδεχομένως έχω ξεχάσει πολλούς που θα έπρεπε. Το πρώτο που από την αρχή που ήθελα να πω και ξέχασα ήταν η συμπαράσταση όλου του Δημοτικού Συμβουλίου προς τον Σταύρο τον Καπελαρίδη, που βρίσκεται στο νοσοκομείο. Αυτός ο άνθρωπος πηγαίνει μια χαρά. Απλά χωρίς τον Σταύρο το αποτέλεσμα θα ήταν αλλιώς. Τον θέμε να είναι πάντα δίπλα μας, γιατί αυτοί οι άνθρωποι με τέτοιο αίσθημα χρέους είναι και οι άνθρωποι που κάνουν τη διαφορά. Προτείνω λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, να φύγει μια ευχαριστήρια επιστολή από το Δημοτικό Συμβούλιο
προς Ναι, τον κύριο Καπελαρίδη. όχι μόνο, σε πολλούς άνθρωπους να στείλουμε στη Δασάρχη Ωραία. και στο προσωπικό της και σε πολλούς, απλά για να μην ξεχάσουμε κανένα, και για το στρατηγικό διοικητή που έκανα πράγματα πολύ παραπάνω. Θα το κάνουμε εγγράφος, για να μην ξεχάσουμε κανέναν. Και το Δημοτικό Συμβούλιο εκφράζει. Εννοείται, Λοιπόν, τις δημοτικές, τις πλειοψηφίες. Συνάδελφοι, έχω ήδη εδώ μία πρόταση έκδοση ψηφίσματος. Το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Χίου αποχαιρετά με θλίψη τον άξιο και αφοσιωμένο υπάλληλο Θεόδωρο Βάκα. Με εξαιρετική κατάρτιση, εργατικό, συνεπής και αποτελεσματικός, ο Θοδωρής υπηρέτησε με ζήλο τόσο στις υπηρεσίες του ΤΕΟΣ Δήμου Καμποχώρων, όσο και στην οικονομική υπηρεσία στον καλλικρατικό Δήμο Χίου. Δοκιμάστηκε πολλάκις με τις περιπέτειες της υγείας του. Ωστόσο, με την ψυχική δύναμη που επέδειξε, το ήθος, την καλή διάθεση και την ευγένειά του, κέρδισε άξια μία θέση στην καρδιά των συνεργατών του. Το Δημοτικό Συμβούλιο Χίου αποχαιρετά με βαθύ πόνο τον πρόωρα δικαιωμένο δημοτικό υπάλληλο Θεόδωρο Βάκα, που υπηρέτησε με αφοσίωση στο Δήμο Χίου και ως ένδειξη ελάχιστη τιμή και αναγνώριση προσφορά του, καλεί το σώμα να τηρήσει ενός λεπτοσυγγύη στη μνήμη του, στην τακτική συνεδρίαση που έχουμε τώρα, να εκφράσει, συνάδελφοι, να εκφράσει την αμέριστη λύπη του προς τους οικείους του, στους οποίους θα επιδοθεί και το παρόν ψήφισμα, και να αναρτήσει το παρόν συλληπιτήριο ψήφισμα στην ιστοσελίδα του Δήμου Χίου. Ενός λεπτού σιγή. Σας ευχαριστώ. Κύριε Μπελέγρη, εδώ το όνομά της μπορώ να το διαβάσω. Ποια υπηρεσία είναι? Συγγνώμη, μισό λεπτό. Ναι. Πώς λέγεται? Δεν το θυμάμαι. Ειδική Επιτροπή Διαχείρισης Υπουργών των Δημάτων Δημαρχός μήπως? Συνάδελφοι, έχετε λάβει στα mail σας ένα εξώδικο το οποίο έχει έρθει, που απευθύνεται προς το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα σας διαβάσω τώρα μία πρόταση που έχει γίνει από την νομική υπηρεσία του Δήμου για το συγκεκριμένο θέμα. Μισό λεπτό απλά να... Όχι. Ωραία. Σας ενημερώνουμε λοιπόν ότι στις 10 του 2025 υπήρξε μια εξώδικη διαμαρτυρία σχετικά με την 122-2025 απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Να αναφέρουμε ότι το θέμα ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο προκειμένου να ενημερωθεί το σώμα για τη σειρά των ενεργειών που είχαν προηγηθεί, λόγω του αυξημένου ενδιαφέροντος που είχε ο Δήμος για την υπόθεση, και όχι να στυλιτεύσουμε την προσωπικότητα της συγκεκριμένης υπαλλήλου. Για το λόγο αυτό, στην εισήγηση έγινε καταγραφή των συμβάντων που προηγήθηκαν και στη συζήτηση καταγράφηκε ο προβληματισμός του σώματος και αναζητήθηκαν δυνατότητες επίλυσης. Σε κάθε περίπτωση, και μολονότι έχει διαγραφεί η ρητή αναφορά του ονόματος της υπαλλήλου από τα δημόσια πρακτικά της απόφασης, σεβόμενη την επιθυμία της, όπως αποτυπώνεται στην από 16 του 2025 εξώδικη της διαμαρτυρία, αποφασίζουμε να κατέβει η ανάρτηση της απόφασης από την διάβγεια. Έχετε ενημερωθεί για το συγκεκριμένο. Εντάξει. Ομόφωνα. Θέμα πρώτο είναι η έγκριση εκτέλεση προμηθειών και εργασιών, καθώς και αποδοχή ενεργειών του Δημάρχου για την αντιμετώπιση εκτάκτων αναγκών, όπως γίνεται σε κάθε Δημοτικό Συμβούλιο αμέσως μετά από φυσικές καταστροφές. Συμφωνούμε, συνάδελφοι, κύριε Δήμαρχε? Από ό,τι καταλαβαίνετε, δεν έχουν τελειώσει όλες οι διαδικασίες, είναι σε εξέλιξη. Απλά να μας κάνει ο κύριος Βοριάς, που είναι εκείνοι, κάνουν και τις ενέργειες. Ότι ακόμη η πυρκαγιά δεν έχει λήξει, ακόμα είναι σε εξέλιξη, παρόλο που δεν έχουμε ενεργό μέτωπο, αλλά μια πυρκαγιά τέτοιου μεγέθους θέλει 10-15 ημέρες για να θεωρηθεί ότι έχει σβηστεί. Παρ' όλα αυτά, εμείς μπορώ να σας ενημερώσω σχετικά με τις ενέργειες του Δημάρχου, και να πούμε ότι το σχέδιο Ιόλαος εφαρμόστηκε κατά γράμμα στο Δήμο Χίου, και γι' αυτό νομίζω ότι πήγαμε και καλά. Από την πρώτη στιγμή ο Δήμαρχος συγκάλεσε
συντονιστικό, το οποίο λόγω της εξέλιξης του φαινομένου η απόφαση δημάρχου που βγήκε ήταν ότι το όργανο θα συνεδριάζει διαρκώς μέχρι τη λήξη του συμβάντος και ο χώρος που θα διεξάγεται θα είναι μεταβλητός ανάλογα με τοποθεσία που θα βρίσκεται το συμβάν, ώστε να έχουν οι παρευρισκόμενοι στο συντονιστικό να έχουν καλύτερη εικόνα. Έτσι συνεδριάζαμε και ανάλογα και με τον κόσμο που είχαμε, γιατί ακόμη και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου έγιναν 2 συντονιστικά, λόγω του ότι οι προσκεκλημένοι ήταν πολλοί. Επίσης, στην ίδια απόφαση υπήρχε αυτό ότι υπήρχε τη δυνατότητα ο Δήμαρχος να προσκαλεί όποιον εκείνον κρίνει απαραίτητο, προκειμένου να του μεταφέρει τη γνώμη του και τη γνώση του για την αντιμετώπιση του συμβάντος. Αντιμετωπίσαμε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Αναγκαστήκαμε να κάνουμε 17 εκκενώσεις οικισμών, συν άλλη μία η οποία δεν έχει υποθεί και πολύ, ότι έπρεπε να εκκενώσουμε τη Βιάλ. Ήταν και ουσιαστικά όχι ένας οικισμός, γιατί οι οικισμοί της Χίου είναι μικροί, 50-60 ανθρώπους το πολύ να μετακινούσαμε από τους οικισμούς. Από τη Βιάλ μετακινήσαμε 650 μετανάστες και μάλιστα έγινε με τόσο συντονισμένο τρόπο, το οποίο ο χρόνος εκένωσης της Βιάλ διήρκησε περίπου 1 ώρα και 20 λεπτά. Οπότε καταλαβαίνετε, ήταν πάρα πολύ δύσκολο και ήταν ένας άθλος να γίνει μέσα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Για το σκοπό της εκένωσης ο Δήμαρχος ζήτησε αρχικά από το χτέλ το υπεραστικό λεωφορεία, το οποίο δεν είχε μεγάλη διαθεσιμότητα σε πούλμαν, οπότε προσφυγάμε στο αστικό χτέλ και οι εκενώσεις γίνανε οι περισσότερες με το με χρήση του αστικού χτέλ και με ίδια μέσα των πολιτών, των δημοτών. Άρα τώρα εγώ δεν μπορώ να σας πω ακριβή ποσά, γιατί ακόμη λειτουργούν λεωφορεία, γιατί μεταφέρουν πυροσβέστες και εθελοντές στα σημεία που έχουμε συμβάντα. Μέχρι στιγμής το μόνο που μπορώ να σας πω ότι είναι 300 ώρες τα λεωφορεία του αστικού χτέλ και 20 ώρες το υπεραστικό. Μάλιστα. Λοιπόν, οι πρώτοι που καλούμε στην πυρκαγιά, όταν οι υδροφόρες του Δήμου δεν επαρκούν, ο Δήμος έχει 4 υδροφόρες, κινητοποιήθηκαν και οι 4 συν 1 της ΔΕΙΑ. Από το μέγεθος της πυρκαγιάς καταλαβαίνουμε πόσο μεγάλη ήταν. Οπότε αναγκαστήκαμε να προσκαλέσουμε εργολάβους, οι οποίοι είναι ακόμη και συνεχίζουν να βρίσκονται στην πυρκαγιά με υδροφόρα οχήματα. Ήταν ο κύριος Μωράκης, ο κύριος Ζανάρας. Κύριε Βοριά, μην αναφέρουμε ονόματα. Δεν χρειάζεται. Εγώ θα σας πω ότι... Χρειάζεται, γιατί ούτως ή άλλως εγκρίνονται, μπαίνουν στις ενέργειες του Δημάρχου και μπαίνουν... Ναι. Δηλαδή, κύριε Βοριά, να προτείνω κάτι άλλο, γιατί έχουμε θέματα πολλές φορές με τα ονόματα, όπως βλέπετε, το διάβασα πριν. Όταν έχετε έτοιμη την εισήγηση οριστικά, θα την αποστείλουμε στους συναδέλφους που είναι παρόντες. Να εγκριθούν και τα λοιπά. Ναι. Συνάδελφοι, συμφωνείτε? Ναι. Να μην αναφέρω τότε Λοιπόν, απλώς να αναφέρω ότι είναι πόσες είναι αριθμό με υδροφόρες ιδιωτικές. 1, 2, 3, 4, 5 υδροφόρες. Εντάξει, κύριε Βοριά, Λοιπόν, θα τα στείλετε όταν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία και θα τα προωθήσουν αδέλφοι. Αυτά όσον αφορά με τις υδροφόρες και τα συνάδελφοι, συμφωνούμε? Ναι, ομόφωνα. Θέμα δεύτερο, κύριε Δήμαρχε, είναι η σειρά σας.
και τα μηχανήματα έργου. Το δεύτερο. Εντάξει, τα έχω εδώ. Που πήρες. Εντάξει. Ωραία. Και τα αισθητικά εστιατόρια. Εντάξει. Κύριε Καμπούρη, έχουμε το δεύτερο θέμα, το οποίο είναι η εισήγηση για τροποποίηση του προϋπολογισμού 25. Ναι, είναι ένα θέμα, είναι ένα μικρό ποσό. Θέλετε να διαβάσω τους κωδικούς. Αφορά τις ασφαλιστικές φορές για κάποιες συμβάσεις. Νομίζαμε ότι αναφερόμαστε μόνο στο 25, αλλά τελικά το πρόγραμμα θέλει να έχουμε το... Ευχαριστούμε κύριε Βοριά, κύριε Ζώα. Κύριε Σγούτα, ευχαριστούμε. Τα χρήματα και για το 26. Γι' αυτό γίνεται αυτή η τροποποίηση του συγκεκριμένου ποσού. Ωραία. Συμφωνούμε. Ναι, ομόφωνα. Θέμα τρίτο είναι η αποδοχή ένταξη τροποποίηση τεχνικού προγράμματος και προπολογισμού για το έργο Δημιουργία Πράσινου Σημείου στο Δήμο Χίου. Έχει ξαναπεράσει. Συμφωνούμε. Ναι, ομόφωνα. Θέμα τέταρτο. Χορήγηση απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου ως δασοκτήμονα στα πλαίσια του έργου με τίτλο Συντήρηση Εθνικού και Επαρχιακού Οδικού Δικτύου Βορείου Τμήματος Νήσου Χίου. Ναι, ομόφωνα. Θέμα πέμπτο. Έτοιμα αγοράς αγροτεμαχίου στη θέση Χαλικούρα Καλαμωτής. Κυρία Καρακούρου, μας ακούτε? Κυρία Καρακούρου. Ακούω μάλιστα. Λοιπόν, καλείται λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσει αν θα επικαιροποιήσει την 672 του 20 απόφαση, εάν θα εγκρίνει την πρόταση της κοινότητας Καλαμωτής και να ορίσει ένα Δημοτικό Σύμβουλο που θα συμμετάσχει και παραπέμψει το θέμα στη Δημοτική Επιτροπή. Σας ακούμε. Ποια είναι η πρόταση? Λοιπόν, έχει υποβληθεί η αίτηση αυτή για την αγορά του αγροτεμαχίου, το οποίο είναι χέρσο. Ο ενδιαφερόμενος το θέλει πιο πολύ για να προστατεύσει τη δική του περιουσία. Αυτή η απόφαση είχε ληφθεί στο παρελθόν, το 2020, αλλά δεν προχώρησε η εκποίηση, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τώρα επανήλθε με νέο αίτημα ενδιαφερόμενος. Εάν αποφασίσει να επικαιροποιήσει την απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο, δηλαδή να εγκρίνει την εκποίηση του ακινήτου, τότε πρέπει να τεκμηριώσει το λόγο, μάλλον το πού θα πάνε το προϊόν της εκποίησης. Η κοινότητα Καλαμωτής έχει υποδείξει να γίνει γεώτρηση στην κοινότητα Καλαμωτής. Επειδή το ακίνητο προέρχεται από δωρεά χούλη, το προϊόν της εκποίησης πρέπει οπωσδήποτε να διατεθεί προς όφελος της κοινότητας Καλαμωτής, και αν τα εγκρίνει όλα αυτά πρέπει να ορίσει και ένα Δημοτικό Σύμβουλο που θα συμμετάσχει στην Επιτροπή που θα συγκροτηθεί με απόφαση Δημάρχου. Ωραία. Άρα λοιπόν θέλουμε ένα σύμβουλο, κύριε Δήμαρχε. Ένα σύμβουλο για την Επιτροπή, για να προχωρήσει η διαδικασία. Ο κύριος Καμπούρης. Ναι, ομόφωνα. Χρειαζόμαστε αυξημένη πλειοψηφία για να λάβουμε την απόφαση που δεν την έχουμε εδώ. Πρέπει να έχουμε 25-26. Οπότε αποσύρεται. Δεν το έχουμε. Στην επόμενη. Επόμενη, αποσύρεται λοιπόν. Ωραία. Η μετακίνηση τρίτων. Μετά πάλι αυξημένη. Ωραία. Αποδοχή δωρεάς για την εταιρεία και μετακίνηση τρίτων αποσύρεται. Θέμα 8. Έγκριση κανονισμού λειτουργίας συστήματος κοινόχρηστων ποδηλάτων Δημοχείου. Κυρία Καρακούρου, σας ελευθερώνω. Καλό απόγευμα, ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έγκριση κανονισμού λειτουργίας συστήματος κοινόχρηστων ποδηλάτων. Ναι. Ομόφωνα. Θέμα 1. Διαδικασία επιβολής διοικητικών προστίμων. Ναι. Ομόφωνα. Θέμα 10. Αίτημα παραχώρησης χρήσης του αύλιου χώρου του Δημοτικού Σχολείου Αγίου Γεωργίου Σικούση για τους καλοκαιρινούς μήνες. Συμφωνούμε? Ορίστε, κύριε. Ένα μικρόφωνο, δεν καταγράφεται, παρακαλώ. Εάν γίνουν ζημιές στον αύλιο χώρο από το πάρκινγκ και τα λοιπά, ποιος θα τα πληρώσει αυτά? Δεν φαίνεται μέσα πουθενά. Στη Σχολική Επιτροπή, συμφωνία που θα κάνει. Όχι, η Σχολική Επιτροπή δεν έχει... Δεν μπορεί να πληρώσει.
Όχι, από την εμπειρία από τα προηγούμενα χρόνια φαίνεται ότι κάνουν πολύ σωστή διαχείριση, γι' αυτό το λόγο και είμαστε θετικοί. Αλλιώς δεν θα το φέρναμε καν. Στα Καρδάμιλα είναι το αντίθετο. Είναι εισήγηση της κοινότητας και είναι θετική. Και θέλουν να βάλουν κάμερες τώρα. Ζητάνε. Δεν είναι πάντα το ίδιο. Τώρα όταν έρθει κάποιος, μπορεί να έρθει κάποιος που είναι από... Το έχω ζήσει παλιότερα στη Βολισσό, ερχόταν κάποια παιδιά παραβατικά και σπάγανε τα φαναράκια από την αρχή των Λιμιών μέχρι τη Βολισσό. Πάντως, για να ξέρουμε τη διαδικασία, εάν συμβούν ζημιές, τελικά θα τα πληρώσει ο Δήμος. Αυτό να ξέρετε μόνο. Θα τα πληρώσει ο Δήμος. Λοιπόν, ψηφίζουμε όλοι. Ομόφωνα. Θέμα 11. Συγκρότηση Καλλιτεχνικής Επιτροπής Δημοτικής Πινακοθήκης Δημοχείου. Κύριε Δήμαρχε, έχουμε τη σύσταση Καλλιτεχνικής Επιτροπής, τον καθορισμό της σύνθεσης και των αρμοδιοτήτων της, όπως είναι και την εξουδότηση της Δημοτικής Αρχής για την έκδοση σχετικής απόφασης. Άρα θέλουμε σύσταση Καλλιτεχνικής Επιτροπής της Δημοτικής Πινακοθήκης. Έχουμε ένα Δημοτικό Σύμβουλο ως πρόεδρο, ένα εκπρόσωπο της Διεύθυνσης Κοινωνικής Προστασίας, μία ζωγράφο, μία αρχιτέκτονα και μία φιλόλογο ή λογοτέχνη. Ωραία. Θα επανέλθει ο κύριος Δήμαρχος, συμφωνούμε και απλά θα στείλει τα ονόματα για ενημέρωση. Ναι, ομόφωνα. Θέμα 12. Αντικατάσταση μέλους Διαχειριστικής Επιτροπής και ΠΑ Μυρούπολης με τροποποίηση της 32 του 2024 απόφασης Δημοτικού Συμβουλίου. Μετά το θάνατο του Δημοτικού Συμβούλου. Στο ένα θέμα θέλει πάλι η Επιτροπή τα ποδήλατα και δεν αναφέρατε. Θα το στείλει πάλι. Θα το στείλουμε. Στο θέμα με τα ποδήλατα θα οριστεί η Επιτροπή για την οποία θα ενημερωθείτε επίσης. Ορίζομαι τον κύριο Παντελόγλου, έτσι. Ο κύριος Παντελόγλου. Το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης, στη Διαχειριστική Επιτροπή και ΠΑ Μυρούπολης, στην Επιτροπή Κυκλοφορίας και αναπληρωματικό μέλος πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Ωραία. Ναι. Σε αυτές τις 4 επιτροπές. Πώς είναι 3? 3, κύριε Δημαρχέ. Το ένα είναι αυτό εδώ, το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης. Το δεύτερο είναι η Επιτροπή Κυκλοφορίας αναπληρωματικό μέλος και η πρωτοβάθμια εκπαίδευση αναπληρωματικό. 1, 2, 3. Εντάξει, ωραία. Και το 13ο είναι η έγκριση απόφασης μονομετοχικής αξιοποίησης ακινήτων ΑΕ ΟΤΑ. Συμφωνούμε? Ομόφωνα. Λύεται η συνεδρίαση. Καλό απόγευμα σε όλους.